Δεν καθυστερούμε, ποτέ δεν καθυστερούμε. Μπαίνουμε φορτσάτη. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Καλησπέρα. Καλησπέρα Σοφάκη. Στάβα, θέλω να ξεκινήσω κάτι εξωαθλητικό. Εξωαθλητικό. Ναι. Είμαι σοκαρισμένος και αειδιασμένος. Είδα τώρα στην τηλεόραση πριν από κανένα μισάωρο την εκτέλεση αυτού του Μακρύ στην Αθήνα. Από το δολοφόνο. Δηλαδή δεν το φοράει το μυαλό μου. 2018 στην Ελλάδα, την ήσυχη λαδίτσα μας κάποτε, να γίνονται αυτά τα πράγματα. Δηλαδή πήγε μέσα στο Τραμπ, τον εκτέλεσε στην κυριολεξία, όχι αυτό που λέμε εισαγωγικά, με σιγαστήρα, καλυμμένο το πρόσωπό του. Καμιά δεκαπενταριά πρέπει να ρίξει. Έτσι, δηλαδή... Οκτώ ήταν, δεν πέτυχε. Και πήγε και από την άλλη πλευρά, έτσι, για να τον αποτελειώσει εντελώς, μην αφήσει το 1%. Ναι. Όχι, είμαι απληθυσμένος από αυτό και αειδιασμένος κανονικά. Είναι σοκαριστικό γιατί συνήθως το βλέπεις σε ταινίες, δε φίλε. Σε ταινίες, φίλε, ναι, σε ταινίες. Ναι. Αλλά εν τέλει γίνεται και στην πραγματικότητα. Ταινίες από κάπου έχουν έμπνευση. Συγκλονίστηκα. Ναι. Μακάρι αυτό να είναι το τελευταίο θύμα της νύχτας. Μακάρι. Δύσκολο. Αυτά τα ξεκαθαρίσματα λογαριασμών είναι ό,τι χειρότερο υπάρχει. Δύσκολο. Έτσι ήθελα να μιλήσουμε για ένα κοινωνικό το θέμα και μεγάλο και να το κλείσουμε πριν περάσουμε στα αθλητικά μας. Κοίτα, αυτόν τώρα δύσκολο να τον πιάσουμε. Δεν υπάρχει. Αυτός έφυγε, φίλε. 99% ναι. Ήρθε από μια χώρα του Ανατολικού Μπλοκ. Ναι. Εξετέλεσε το συμβόλαιο θανάτου και εξαφανίστηκε. Ναι, μην τον είδατε, τον Παναή που λένε. Ναι. Πάμε στην εκπομπή, στο κομμάτι της ουσίας, μιας και αποχωρώ αύριο για δύο μέρες. Για δύο μέρες. Για δύο μέρες. Να αφήνεις το φιλοθέα ναι. μου και να ακούει τέτοια. Ναι, αποχωρώ για δύο μέρες και επειδή υπάρχει τεράστια ζήτηση αντικατάστασής μου. Ο χαμός εντάξει, γίνεται, φίλε. Γίνεται ο χαμός. Θέλουμε να μαζέψουμε προσφορές. Συγκεκριμένες. Συγκεκριμένες. Νούμερα να ακούσουμε. Τι προσφέρετε, ποιος θα κάτσει δίπλα μου. Ναι. Το επόμενο διήμερο και δίπλα στη Σόφη, φυσικά. Ναι. Έτσι, ποιος θα είναι το τρίτο μέλος της παρέας, λοιπόν. Ποιος είναι αυτός που μπορεί να σταθεί, ρε φίλε. Θα είναι ο Παντελέ. Θα είναι ο Παντελέ. Θα είναι ο Ισμύρ. Μαζί αυτοί οι δύο, αν είναι. Το Διδυμάκι. Θα είναι ο Αλέκος Χαλκιδική. Θα είναι μια κοπέλα. Ναι. Θα είναι μια τραγουδίστρια. Θα είναι ένας επιχειρηματίας. Κανείς δεν ξέρει. Κανείς δεν ξέρει, φίλε. Αναπάντητο το ερώτημα, σαν τη δημιουργία του κόσμου. Τα κινητά μας τα έχετε, μπορείτε να στέλνετε. Έτσι. Ωραία. Μπορείτε να στέλνετε. Έναν αριθμό τράπεζας να δώσουμε. Στο βασιλιά από τα πόλα, ότι εγώ θα σε φτιάξω, μπα μου τα γνωστά. Και σε μένα από δίπλα τα ρουφιάνικα. Έλα, πες σε μένα, αλλά τα γνωστά. Και μην ξεχνάτε, ναι. χρηματιζόμαστε και μάλιστα θελίτσες εύκολα. Λοιπόν. Να πάμε λίγο στο Champions League σήμερα, γιατί ναι. αυτό είναι το κεντρικό, ναι, κεντρικό. Ψητό. Κεντρικό. Έτσι. Ο βασιλιάς των διοργανώσεων, το Champions League. Να πούμε λίγο για το σύγχαμα των Αστέρα Τρίπολης. Ναι. Να μην τους κυνηγήσουμε ναι. λίγο. Ναι, ναι, να κυνηγήσουμε λίγο Αστέρα Τρίπολης και μετά. Να κυνηγήσουμε λίγο. Ένας είσαι μία πόλη, ωραία, είσαι μία πόλη που στην πλατεία την κεντρική έχει 4 περίπτερα. Δηλαδή, θέλω εγώ να ψωνίσω, εγώ να πάρω τσιγάρα. Εντάξει, πάω να πάρω τσιγάρα. Αλλά γνωριζόμαστε όλοι με όλους. Τι να πάρεις, ένα τσιγάρο από τον ένα και ένα από τον άλλον. Ακριβώς. Αλλά ντρέπομαι να πάω. Πρόλαβες σε εποχή που πουλώνταν τα τσιγάρα ένα-ένα. Ναι, ρε, πώς Μάλπορο πρόλαβα. Ένα. Ναι, ε? Ναι. Και στη Σταυρούπολη είχαμε πάει σε άλλο επίπεδο. Πουλούσαν και τα καπρίς ένα-ένα, τα πουλάκια. Όπω τι συγχάματα. Πάμε παρακάτω. Ωραία. Δεν μπορώ να ψωνίσω τσιγάρα από την πλατεία. Έχει μια πλατεία, τέσσερις γωνίες, τέσσερα περίπτερα. Ωραία. Όταν ήμουν φαντάρος. Πραγματικά τέτοια αναλογία άνδρα-γυναίκα δεν έχω ξαναζήσει στη ζωή μου. Πιστεύω δηλαδή στον Γουαντανάμο. Στις φυλακές του Γουαντανάμο. Ναι, περισσότερες γυναίκες. Φυλακές δεν έχει αποδράσει ναι, ποτέ κανένας. Ναι. Είναι χειρότερος από το Αλκατράζ ναι. ενημερωτικά. Παρ' όλα αυτά, σε στηρίζω στοιχηματικά, ρε Σύχαμα. Ναι. Σε στηρίζω. Λέω θα κερδίσει σε καλή ομάδα. Εντάξει. Αυτό το καλή, είδες είναι το καύμα. Καλά, καλά, καλά παίζει και βλέπω μετά από 10 αγωνιστικές να είναι μόνο τελευταίο σας ναι. Τρίπολης και να λέμε εμείς θα το σώσουμε. Καλή ομάδα έχει και καλή ομάδα έχει. Καλή ομάδα έχει λοιπόν. Τελικά. Χάνει με 2,5 σουτ που κάνει η Ξάνθη, κερδίζει, παλικαρίσια. Αυτό είναι το ποδόσφαιρο, τελειώσαμε. Παλικαρίσια, εντάξει. Και βέβαια μας στέλνει στον κουβά. Μας στέλνει στο γάμα μπορείς στο να γάμα, πεις. Στο γάμα, στο γάμα. Είναι στο γάμα, δέλτα έψιλον. Κόβεται ο Αστέρας Τρίπολης, λοιπόν, μπαίνει στην, στις ομάδες, λίστα, ναι. στη λίστα Ίντερ, Μίλαν, Βόλσμπουργκ. Αυτή είναι δικιά σου λίστα. Δικιά μου λίστα, γιατί και εμένα, εγώ δεν μιλάω. Ναι, σωστά. Εγώ δεν μιλάω. Εντάξει, μπαίνει σε αυτή τη λίστα, δεν ξανακουμπάμε. Αστέρα Τρίπολης, εκτός αν τον δούμε κάπου πάνω από 3,5 φράγκα με λιμό. Μόνο τότε θα κάνω κολοτούμπα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Γιατί? Όχι. Περισσότερες πιθανότητες υπάρχουν να βρεθούν οι νεκροί από τον Boeing στη Μαλαισία πριν από 3 χρόνια που χάθηκε, παρά να δοθεί ο Απόλλωνας με μια μικρομεσαία ομάδα. Ο Αστέρας Τρίπολης. Ξέρω ότι έχει τον Απόλλωνα στο μυαλό σου. Ναι. Ξέρω ότι υπάρχει. Ότι έχει εγκατασταθεί ο Βενέτης. Όχι, αυτό το. Ένα μάτς το οποίο τη Δευτέρα είναι κομβικό μάτς και αυτό ναι. για ομάδα της πόλης. Έτσι. Ο φίλος μας
Τραυματισμό είχαμε. Τραυματισμό. Τραυματισμό εσωτερικό. Εμείς ξενυχτήσαμε, εμείς δεν έχουμε κοιμηθεί ρε Σόφια ένα δευτερόλεπτο. Πήγαμε, ήρθαμε στην Αθήνα σαν να πάμε τούμπα Χαριλάου και εσύ σε τέτοια κατάσταση. Τι γίνεται? Φτερνίστηκα, είναι κακό. Μπορεί να με μελετάνε. 6-10-7-99. Κάνε τις προσθέσεις ώστε να τελειώσει η εκπομπή. Ναι, βρήκαμε τον νικητή στον ντέρμπι της Β' Εθνικής στην Γερμανία, ναι. Bundesliga Βου, Αβου, κάπως ήταν η καψόνα Βου. Το θυμάσαι αυτό, Κωνσταντίνου Κέντε, πώς να μην το θυμάσαι, αυτό το δείχνουν 400 φορές. Το ξεφτυλίσανε και αυτό το έργο. Ναι. Δύσκολη και για επενδύσεις. Ναι, και εσύ λέει, βάλτε ξανά τα ίδια. Ναι, ναι. Η Ελλάδα το είχε ανακτήσει. Το ρε, έχει από τους 50 συντελεστές, 48 είναι νεκροί. Ναι, τα δύο παιδάκια είναι τα ζωντανά. Ναι. Ήταν μια μέρα πριν από την άλλη του Κωνσταντίνου Πόλου στο Ρετυρέ. Ναι, ξανά. 1453. Βγάλαμε τον Άσο του Αμβούργου. 29 Μαΐου. Με πόνο, ο Άσο του Αμβούργου. Ο Άσο του Αμβούργου. Τι, με πόνο, ξεπόνο βγήκε ο Άσο του Αμβούργου. Ναι, και τι να κάνουμε. Τέρμι είναι. Μα έστειλε η Τρίπολη όμω. Η Ισπανιόλ που σου είπα από το σπίτι. Η Ισπανιόλ δικαιώθηκε. Είναι πάνω. Έτσι, ναι, κέρδισε 1-0 τον Μπιλμπάο. Αυτοί κάποτε ήταν μόνο με Βάσκου ποδοσφαιριστέ. Τώρα είναι. Τώρα έχουν και κανένα δύο ξένου. Κάνουν καμιά μεταγραφούλα την Όχι, ρε. Τι είναι αποκλειστικά και μόνο. Α σου πω ότι έχει πάθει Βαλβέρδε μια χρονιά για να καταλάβει τι τραβάνε. Δεν έχουν δεξί μπακ Βάσκο. Και ψάχνουν καλή. Ψάχνουν τώρα να βρουν Βάσκο δεξί μπακ. Έχει έναν Ισπανιόλ. Να ξεκινήσουν οι γεννήσεις. Ο οποίος δεν τη βρίσκει. Ναι. Να έχει καμιά 250.000 συμβόλαιο. Ναι. Πάνε κάθε του τραπέζι 2 εκατομμύρια. Ναι. Λέει αυτός. Τι 2 εκατομμύρια. Ναι. Λέει αυτό. Ναι. Ο Βάσκος ξέρει. Ναι. Ξέρει ότι δεν έχουν Βάσκους. Ναι. Ο άλλος τι θα πει. 250.000, πει 300 μα. 2 εκατομμύρια. Και πληρώνουν 2 εκατομμύρια το δεξί μπακ συμβόλαιο. Και 20 εκατομμύρια στην Ισπανιόλ. Ο άνθρωπος που πάρουν δηλαδή, το Βαβίλη. Είναι στο ανάγκα και θα υπήθονται. Ναι. Είναι. Δηλαδή, ένας τέτοιος ποδοσφαιριστής που τον είχαν καλέσει κάποτε στον ΠΑΟ, κάτι ανάλογο, το Μελίση, το θυμάσαι, το Μελίση του Πασαραϊκού, το Στόπερ. Μπροστά γίνανε όλα. Τον κάλεσε λοιπόν το Μελίση η διοίκηση τότε του ΠΑΟ και το παιδί νόμιζε ότι τον φώναξαν για να τον αποδεσμεύσουν. Ή να τον πούνε καλό βράδυ, φίλε, εντάξει, πάνε καλά. Και τον είπαν πα στον Παναθηναϊκό. Με ένα μυθικό συμβόλαιο, μυθικό κανονικά, έτσι, με Λύση και Χριστοδουλόπουλος, τότε είχαν βάλει στα ταμεία του ΠΑΟΚ πάνω από 4 εκατομμύρια ευρώ. Μαζί με κάτι μόλτο. Στην χορηγία του τέτοιου που πήγε πολύ πάνω. Ναι. Χορηγία Βιανόπουλου 1,1 μόλτο το χρόνο. Μόλτο. Κουασανάκι. Να στείλει μόλτο τα χρήματα, έφαγε διαφήμιση. Πώς έχει γίνει ο Μελίση στον ΠΑΟΚ ιστορικά. Ναι. Είμαστε στο Διζόν. Γαλλία, αφού εκεί μεγάλωσε. Ναι. Πήγε να δείξει το σπίτι, το πατρικό και αυτά. Όχι, όχι. Προετοιμασία. Ο μόνος που δεν έχει αγωνιστεί στα φιλικά είναι ο Μελίσης. Με τον Μητρέσκο προπονητή. Είμαστε με τον Βασιλόπουλο, καθόμαστε, δεν έχει διοικήσει ο ΠΑΟΚ. Είμαστε όλοι μια οικογένεια. Όποιος θέλει το δικό του. Ναι. Και το λέμε σε κάποια φάση. Βάλτε το παιδί να το δούμε, δεν το έχουμε δει. Ρε. Δεν κάνει. Ντούμι, άμα επειδή ήταν παιχτάρα, όλου του έκανε λιμά. Έκανε με βάση τον όλοι λιμά. Και τον βάζει σε ένα φιλικό με τη Σωσό. Και ξαφνικά έχουμε στην ομάδα τον Μπέκεμπάουερ. Δεν ξέρω τι κάνει ο Χριστάκης. Την κατεβάζει, βλέπει το κείμενο. Κατεβάζει και ξαφνικά. Ανεβάζει, αλλάζει του ρυθμού. Μένει. Δεν ήταν το βάλει στο φιλικό, ρε. Έτσι, αού. Κάνει καλή σεζόν και την επόμενη χρονιά έγινε το σκηνικό που λες. Και είμαι στην Ιερά Πέτρα. Κρήτης. Με παίρνει κοινό μα φίλο τηλέφωνο, μου λέει ρε, εσύ, μα δίνει ο Παναθηναϊκός, δεν έχουμε μαντήλι να κλάψουμε. Μα δίνει πρώτα απ' όλα. Το ιστορικό του πράγματος. Ψάχνουμε ένα εκατομμύριο για να έχουμε ένα εκατομμύριο. Μας δίνουν 600.000 ευρώ στην αρχή του Ιούνιου και μετά λέει ο Ζαγκουράκης δεν τον δίνουν, είναι λίγα τα λεφτά. Μπράβο. Ναι. Να και διαπραγματευτείς, σκληρός. Ναι. Και καπάκι γίνεται κουβέντα εσωτερικά με Γουχού, Ζαγκουράκη και κάτι άλλους ότι αν μας δώσουν ένα 200 τον δώσαμε. Ωραία. Αυτό είναι το deal. Εγώ στάβω με 600.000 στο Μελίση. Άκου όπως τι έγινε, ρε. Πες ολοκλήρως. Ναι. Ο Παναθηναϊκός συζητάει με τον Ζιβέ, έναν Γάλλο. Ο οποίος που μετά από 1,5 μήνα πάει στη Μίτλεσμπρο. Και αυτοί έχουν μείνει χωρίς στόπερ. Εντάξει. Ξαφνικά παίρνει ο Αντωνίου τηλέφωνο του Γουχού. Ο Κώστας Αντωνίου, πολύ ωραίος ποδοσφαιριστής. Τεχνικός διευθυντής τότε. Χαφ του Παναθηναϊκού. Ναι. Καριέρα στον Παναθηναϊκό και στην Εθνική Ελλάδα. Του λέει κατά λέξη. Κοίτα, να δεις τώρα το Μελίση, μέχρι 2,1 έχω. Εγώ στο άκουσμα τέτοιο νούμερο για το Μελίση, θα τον έπαιρνα τηλέφωνα Καριέα, θα τον έλεγα μην πας πουθενά, κάτσε στο σπίτι, κλειδώσου και έχουν τα παιδιά να σε φυλάξουν. Εδώ λοιπόν έγινε το σκηνικό. Εγώ έχω κανένα σχέση με τον Χριστάκη. Ωραία. Τον πίστευα, λέγω. Ήταν καλό παιδί, ήταν με βάλει ο φορμάνι για εκείνον τον ΠΑΟΚ. Ναι. Ωραία.
Και μου λένε, φίλε, ο δικό σου δεν θέλει να πάει. Λέω, τι δεν θέλει να πάει. Γιατί δεν θέλει και η Μπαρτσελόνα, αυτό δεν είναι. Δεν θέλει να πάει, του άρεσε ο ΠΑΟΚ. Ήθελε να μείνει εδώ. Γιατί λεφτά θα με καταστρέψουν. Δίκιο είχε. Το θέμα είναι όμω ότι θα πήρε και λεφτά. Και έχω, είμαι στην Ιερά Πέτρα διακοπές, δεν έχει σήμα πουθενά. Και έχω ανέβει σε ένα βράχο και προσπαθώ να μιλήσω. Με το Θεό. Κανονικά μου το μιλήσει. Με σήματα. Με σήματα των Ιδιάνων. Το πώς έγινε αυτή η μεταγραφή. Είναι καρτούν, ρε, εγώ μου φάση εντελώς. Είναι όλα γίνονται λάθος. Όλα όμως. Αλλά το αποτέλεσμα είναι συγκλονιστικό, φίλε. Μακάρι στη ζωή όλα να τα κάνεις λάθος και στο τέλος να παίρνεις αυτό, που δεν φαντάζεσαι ότι θα πάρεις. Αυτό, φίλε. Εμείς τα κάνουμε όλα σωστά και στο τέλος είναι λάθος. Πώς γίνεται αυτό. Τι καλύτερο. Αυτή η παρένθεση ιστορική αναδρομή στο ρεπορτάζ. Έμαθαν οπότε και οι νέοι παοξίδες. Ναι. Έτσι και όσοι άλλοι ενδιαφέρονται για τις μεταγραφές τέτοιου τύπου. Ναι. Δηλαδή, ειδικά όταν πηδήσεις Μαντήλη, τώρα ξέρεις που στο μυαλό μας δεν είναι όλα αυτά. Που δεν υπάρχουν. Ναι. Δεν υπάρχουν, φίλοι, καθόλου. Τίποτα. Δεν βλέπω προσφορές για την κατάσταση. Ναι. Κλείνουμε την παρένθεση με λύση και παλιό ΠΑΟΚ. Ναι. Ωραία. Και μπαίνουμε λίγο στα σύγχρονα, στα σημερινά. Ναι. Να πάμε πρώτα στο μπάσκετ επιδερμικά να περάσουμε ότι ο ΠΑΟΚ σήμερα αγωνίζεται στην ΟΠΑΒΑ. Ναι. Έτσι, ταξίδι κουραστικό από την ενημέρωση. 7,5 ώρα. Είναι, έτσι. Κάναμε τον χρόνο που θα πηγαίναμε στην Οτάβα. Ναι, στην Οτάβα τη μακρινή. Του Καναδά. Του μακρινού Καναδά. Ναι. Τώρα πήγαμε στην ΟΠΑΒΑ. Γενέτειρα πήδη, δηλαδή. Γιάννη Γιαννούλη. Ακόμα ναι. Περήφανη κυκλοφορούσε στο Τορόντο. Άντε. Στον δρόμο, δεν το ξέρει. Δεν το ήξερα αυτό. Ο Γιαννούλη γεννήθηκε στον Καναδά και πού μετακόμισε η οικογένεια Γιαννούλη. Στην Καρδίτσα. Ακοπηλωτή. Δηλαδή, κάνει τώρα, ρε, εγώ μου είσαι ταξιδιωτικό πράκτορα και λε. Έρχεται ένα πελάτη και λε, γεια σου αδερφέ, μετακομίζω. Φεύγω από το Τορόντο και πάω στην Καρδίτσα. Δεν μπλοκάρει ο ταξιδιωτικό πράκτορα. Η οποία Καρδίτσα, να ξέρει, πριν από χρόνια ήμουν εμπορικό αντιπρόσωπο μαζί με ένα φίλο κολλητό, σήμερα ιδιοκτήτη τεράστια ψαροταβέρνα και κρεατικών στην πόλη. Δεν θέλουμε να τον ονομάσουμε. Mm. Είναι ο γνωστό Παντελέ, θα τον ονομάσουμε. Λοιπόν, και πήγαμε στο ξενοδοχείο το οποίο είχε το όνομα πως ένα βράδυ για να ξεκουραστούμε. Έτσι, λεγόταν Αρνή. Αρνή λέγεται φυσικά, αλλά εμείς για την οικονομία της Αρνή. Και μου λέει, ο Παντέλα σε Αρνή δεν μένει. Και φεύγουμε βράδυ χωρίς φώτα με ένα γελίο αυτοκίνητο. Τώρα τοποθετήστε χρονολογικά γύρω στο 1987, 30 χρόνια πλάς πριν. Και φεύγουμε από Καρδίτσα για να μην κοιμηθούμε στο Αρνί. Και πάμε Λάρισα, σιγουριά. Στη μεγάλη πόλη της Θεσσαλίας. Με τα Grand Hotel, με τις πλατείες ταχυδρομείου και τα γνωστά. Εκεί κοιμηθήκαμε. Εντάξει, καλό είναι. Δεν είναι μεγάλη απόσταση. 50 χιλιόμετρα και 55. Χωρίς φώτα. Χωρίς φώτα. Σαν να πηγαίναμε στο θάνατο, ξέρεις, δεν μπορεί να πηγαίνει και να λέει τίποτα κανένα. Λες τώρα και το χάος, που είναι, γιατί δεν ήρθε. Α, κάτσε, Σοφία, γρηγοράδα ερώτηση για να πάμε στο Champions League. Έτσι, χαλαρό είναι το κλίμα σήμερα, είμαστε και κουρασμένοι γιατί οδηγούσαμε 10 ώρες τις τελευταίες 12. Έτσι, πήγαμε, ήρθαμε Αθήνα. Λοιπόν, Σοφία, πώς λέγεται, έτσι, πώς λέγεται, η κοπέλα, η οποία έχει ταυτόχρονα δεσμό με έναν ποδοσφαιριστή και με έναν αστυνομικό. Αυτό το ακούω πρώτη φορά στη ζωή μου. Ταυτόχρονα και ξέρω μια που έκανε αυτό πλάκα-πλάκα, αλλά δεν θα πάμε παρακάτω. Παντρεμένη μα αστυνομικό που ήταν και με το σουηστή. Λοιπόν, λέγεται του Κλότσου και του Μπάτσου. Ωραίο. Ωραία, δεν είναι. Ωραίο. Έβυχο. Έβυχο. Και τέλος πάντων, αφού ξεκινήσαμε πριν από κανένα τεταρτάκι να λέμε και το Champions League, ας πούμε και κάτι γι' αυτό. Έτσι. 8 ματς σήμερα. 8, ναι. Έτσι. Ξεκινάμε από το Ερυθρός Αστέρας Λίβερπουλ στις 8 παρα 5. Στάβα, θα κάνουμε ένα πινκ πονγκ. Θα λες εσύ τις προβλέψεις σου, θα λέω κι εγώ και έτσι γλυκά θα φτάσουμε στο διάλειμμα. Ωραία. Λοιπόν. Περίμενε. Να μιλήσω εγώ πρώτος για αυτό το μάτς, το Ερυθρός Αστέρας Λίβερπουλ, στο οποίο η Λίβερπουλ δεν πήρε μαζί της το Σακίρι, γιατί είναι Κωσοβάρος, θα αρχίσει πάλι αυτά τα κινεζογαλλικά που κάνει τα αλβανικά της ιδέες, τη μεγάλη Αλβανία και τη μεγάλη να είχαμε να λέγαμε. Ωραία. Είδες τι, κύριοι, ή της Λίβερπουλ. Τον αφήσαν εκτός αποστολής. Ένα Σακίρι, ο οποίος θέλω να πω ότι ελβετική υπηκότητα έχει. Έτσι, πάρα πολύ καλός ποδοσφαιριστής. Νάνος. Έτσι, αν ήταν νάνος, ήταν υψηλός. Ναι. Ταχύτατος. Καλός. Σκόρερ. Αριστερό πόδι. Έτσι, καλά χτυπήματα. Άρτια τεχνική κατάρτιση. Φωτοβολίδα. Ωραία. Και πάρα πολύ καλός. 14ος-13ος παίκτης της Λίβερπουλ. Ναι. Κάνει το ρόλο του τέλεια. Εκτός αποστολής, λοιπόν, ο Σακίρι. Είπαμε και το προφίλ του γρήγορα. Έτσι, αυτό το ματς, κύριοι. Επειδή τον Ερυθρό Αστέρα δεν τον έχω καμία εμπιστοσύνη, το αφήνω στην τύχη του. No bet από μένα. Και από μένα. Γεια σας, καλό βράδυ, παίξτε μόνοι σας και ό,τι θέλετε κάντε. Ναι. Δεύτερο μάτς πάλι στις 8 παρα 5. Η Μονακό, ομάδα που έχει καταστρέψει τους απανταχούς στοιχηματζίδες, ως τώρα, και επαγγελματίες παίκτες του στοιχήματος, αντιμετωπίζει
στην έδρα της που δεν είναι έδρα. Έχεις πάει στο Μονακό το γήπεδο που μπαίνεις και προχωράς κάτω. Δεν υπάρχει τώρα. Βασιλιάδες έδρα, και Λουδίκη και δεν υπάρχει έδρα. Είναι ο Ηρακλής. Όποιος πιεστεί σε αυτό το γήπεδο, ας πάει να αυτοκτονήσει καλύτερα. Η Μονακό λοιπόν παίζει με την Μπριζ. Εγώ αυτό το μάτσο το βλέπω γκολ-γκολ. Πιθανό. Έτσι γενικά. Περίμενα λίγο να σε ακολουθήσω, φίλε. Ναι, πάτα λοιπόν στο Γκολμπέτ. Άνοιξε τη σελίδα στο Γκολμπέτ και τα πατά. Μονακό Μπριζ λοιπόν, γκολ-γκολ από μένα. Εσείς κύριε μου, ποια είναι η γνώμη σας? Συμπλέετε ή θέλετε να πείτε το δικό σας? Συμπλέω σε αυτό. Ωραία. Το επόμενο μάτς και πηγαίνουμε στην εξάδα των 10. Mm. Τα μάτς που είναι το μενού των 10. Ατλέτικο Μαδρίτης, Μπορούσια Ντόρτμουντ. Η Ατλέτικο Μαδρίτης αντιμετωπίζει στην έδρα της την Ντόρτμουντ, την οποία δέχτηκε μια τεσσάρα φιλική στο προηγούμενο μάτς. Φιλική εισαγωγικά, την ξεφτέλησε η Ντόρτμουντ. Mm-hmm. 4-0. Και τώρα παίζει στην έδρα της. Κακή Ατλέτικο γενικά. Ναι. Δεν είναι καλή. Εγώ φίλε εδώ θα παίξω διπλό την Ντόρτμουντ. Βάσει ποσοστού ναι, είναι. Είναι ποσοστό τεράστιο, 4-30. Mm-hmm. Ωραία, έχει να δώσει. Πιστεύω θα περάσουν αυτές οι δύο ομάδες από τον όμιλο. Ωραία. Να λέμε και με τις βαθμολογίες θα τις πούμε μετά στο τέλος. Να δούμε πρώτα τα μάτς και μετά θα πούμε τις βαθμολογίες και ποιος mm-hmm. θέλει τι. Ωραία. Το δεύτερο καλύτερο μάτς της ημέρας είναι αμέσως μετά, 10 η ώρα, ταυτόχρονα, όχι αμέσως μετά. Έκανα λάθος τοποθέτηση. Είναι το Ίντερ Μπαρτσελόνα. Με μηδενική γκανιότητα. Έχει καλύτερο παιχνίδι. Διαφωνώ στο ποιο είναι καλύτερο. Το Νάπολι Παρίσι. Ναι, γι' αυτό λέω. Ένα από τα δύο αυτό είναι. Mm-hmm. Ανάλογα πώς θα βγει τώρα. Mm-hmm. Το Ίντερ Μπαρτσελόνα πιστεύω ότι σε καλύτερο momentum την Ίντερ δεν μπορεί να τη βρει. Έτσι έχει μια σειρά από νίκες. Παίζει καλό ποδόσφαιρο, κάνει ευκαιρίες και η Μπαρτσελόνα λογικά είναι χωρίς το Μέση. Νομίζω είναι χωρίς το Μέση. Σταθερά χωρίς το Μέση. Δηλαδή χάνει κατά την άποψή μου το 40% τη δυναμικότητά τη. Το Ίντερ Μπαρτσελόνα, έτσι. Εγώ θα το παίξω άσο, φίλοι μου. Θα το παίξει άσο. Άσο και 3-30. Ναι. Δεν θα μπλώ στη διαδικασία του γκολ και τέτοια. Άσο. Και α γελιοποιηθώ. Τι πιστεύω ότι. Ναι. Εγώ στο Ίντερ Μπαρτσελόνα θα παίξω Μπαρτσελόνα, δεν πάει να παίζει οποιοδήποτε. Οπότε εκεί. Διαφωνούμε εδώ. Οπότε εκεί έχουμε. Κοντραριζόμαστε. Ναι, οπότε εκεί παίξτε ένα χ για να το βρείτε και άσο θα πούμε και άσο. Ναι. Το είπαμε και διπλό και χ. Δύσκολο να το χάσουμε έτσι. Ωραία. Εγώ πήρα διπλό ρε φίλε, δεν έχω πιστοσύνη την Ίντερ. Ωραία. Άσο εγώ λοιπόν την Ίντερ, διπλό εσύ. Ναι. Ωραία. Επόμενο μάτς, πραγματικά πάρα πολύ καλό και μπορεί να είναι τέλειο έτσι κατά την εξέλιξή του. Νάπολη Παρίσι Ζερμέν. Και εδώ έχουμε μηδενική γκανιότητα. Και τα ποσοστά πες με λίγο σε παρακαλώ. Λοιπόν, ο άσος είναι στο 2,87, το χ στο 3,67 και το διπλό στο 2,61. Ένα μάτς κατά την άποψή μου ανοιχτό για κάθε αποτέλεσμα. Εδώ θα πάω στα γκολ και over 3,5. Εδώ θα συμφωνήσουμε εντελώς, γιατί μπορεί να έριξε το προηγούμενο 2-2. Ναι, 2-2 στο 90. Και ήταν για 4-4 ήταν. Ναι, ναι, ναι. Ωραία. Πολύ ανοιχτό μάτσε, φίλε. Mm-hmm. Τώρα η μπροστά, η κοντή της Νάπολη, με Μέρτενς και Ινσίνιε, κάνουν φάσεις. Κερδίζουν την μπάλα ψηλά βασικά. Έχουν πολύ καλά χάφ, έχουν έξυπνη τοποθέτηση μες στο γήπεδο. Έχουν εκπληκτικό προπονητή, ο Αντζελότη. Mm-hmm. Θέλεις, δεν θέλεις, ή το συμπαθείς, είτε όχι, δεν γίνεται να μην το βάλεις στην εφτάδα των κορυφαίων προπονητών την τελευταία δεκαετία. Πρώτα απ' όλα, η Μίλαν του Αντσελότη ήταν η κορυφαία ομάδα για μένα στον πλανήτη. Με το Ρόμβου. Με Πίρλο. Με Πίρλο, Γκατούζο, Ζέντοφ, Κακά. Ωραία. Και ο Αντσελότη δεν βγάζει μια αρχοντιά και μια. Έτσι, ένα, σαν κάτι ηγετικό, σαν νικητής. Είναι Ιταλός, ναι. Όχι Καραγκιόζης. Ναι. Σπάνιο φαινόμενο. Σοβαρό, ναι, αυτό λέω. Μπράβο, ναι, όχι Καραγκιόζης. Ναι. Μπράβο. Ωραία. Σάλ και Γαλατά Σαράι, πιστεύω ότι στο Κέζερκίχεν, στο οχτασύλλαβο αυτό σημείο που είναι το γήπεδο της. Το πανέμορφο γήπεδο. Τη Σάλκε, που έχει φωτογραφία το Στέφεν μπαίνοντα. Εκεί που ο Πάοκ δεν έχασε. Εκεί που ο Πάοκ δεν έχασε, εννοείται. Με τον γκολ του Στόχ. Ναι, θα έχει μέσα 35.000 Τούρκους, λέω εγώ. Μίνιμουμ. Ναι, θα έχει. Ωραία. Σάλ και Γαλατά Σαράι. Γκολ, γκολ. Ωραίο ποσοστό, φίλε. 2-10. Ναι. Δεν ξέρω, εσύ δεν είναι. Ναι, είναι Champions League, είναι πιο απελευθερωμένο από τα τοπικά. Και για κάποιον, η μονή επιλογή μου για μένα στο στοίχημα της ημέρας είναι η Tottenham με την Eindhoven. Πόσο είναι ο άσος της Tottenham, φίλη μου Σοφία? 1,37. Έτσι. Για κάποιον που θέλει να πάρει ένα μεροκάματο, τα 200 ευρώ έχουν 74 ευρώ κέρδος. Ωραία, λοιπόν. Έτσι, και έχουμε και την Πόρτο με και την Πόρτο, ναι, Λοκοβοτήπ Μόσχας. Μόσχας. Έτσι, ο φίλος μας ο Σέρτζιο Κονσέισάο. Αδερφός μας. Με τα πέντε παιδιά του. Πέντε αγόρια έχει ο Σέρτζιο, για όσους δεν γνωρίζουν. Και ο ένας μάλιστα είναι και πάρα πολύ καλός ποδοσφαιριστής και είναι στα μικρά στην υποδομή, στα τμήματα υποδομής της Πόρτο. Ωραία. Το Πόρτο Λοκομοτίβ νομίζω είναι πάρα πολύ χαμηλό το ποσοστό. Πόσο είναι ο άσος? Πόρτο Λοκομοτίβ. Πόρτο 1,33. Είναι πολύ χαμηλό. Αυτό μπορεί να γίνει και διαδούλα. Πόρτο με Τότενα. Με την Τότενα. Πόρτο Τότενα μπορεί να γίνει ωραία διαδούλα. Εδώ αυτό δίνω. Αλλάζω το μονό αποδεκτό τη Τότενα. Έτσι, δημοκρατία έχουμε. Ακούγονται απόψεις και κατευθείαν
Δεχόμαστε, δεν είμαστε εγωιστές. Mm-hmm. Διπλό θα το, δύο ομάδα θα το κάνουμε. Τότε να είμαι και Πόρτο. Αυτό δεν θα είναι το στοίχημά μου. Τότε να είμαι και Πόρτο 250 ευρώ. Για διπλασιασμό χρημάτων. Εγώ έβαλα και τα κολγκό σου γιατί είμαι πιο φτωχός. Και πάω. Έχει, πες μου ένα λογαριασμό, να σε περάσω τώρα εδώ καθώς μιλάμε. Να κάνεις τη δουλειά σου. Δώσ' μου εκατομμύρια. Ακούς το. Τώρα που μιλάμε έτσι να σε περάσω. Ήμασταν σε ένα τελικό του Champions League. Με ένα φίλο μου, ο διοικητικός στέλεχος του ΙΣΠΑΕ, πάω, έχουμε χωρίσει πολλά μαλλιά. Σε ένα τελικό το 2002 έπαιζε η Βαλένθια με την Μπάγερν στο Μιλάνο. 1-1 το μάτς και στα πέναλτι το παίρνει η Μπάγερν το τρόπαιο. Και παραμονή του αγώνα, κάνουμε βόλτες από εδώ από εκεί και είναι ο γνωστός της πόλης κοσμικός, έτσι, ο Διαμαντάκης. Ο Αντώνης. Ο Αντώνης Διαμαντάκης, κουμπάρος του Κόκαλη. Μας ακούει. Ναι. Συνήθως. Είναι και πολύ ωραίος. Ωραίος. Αρχοντάνθρωπος. Πάμε να φάμε, εγώ το γνωρίζω τότε. Και είναι λογικό, ιταλικό το εστιατόριο, πρέπει να μιλήσει ιταλικά. Ναι. Σε άπτες τα ελληνικά λοιπόν, του λέω Διαμαντάκη, στρίδια θέλω. Τον κοιτάει αυτή. Στρίδια, με τη λέει, τι δεν καταλαβαίνεις. Και βλέπει μια κοπέλα σερβιτόρα, Ιταλίδα, ξέρεις με αυτήν την ωραία τη φινέτσα, να μείνει άφωνη. Λέω, τι με λέει αυτό, τι γλώσσα είναι αυτή. Ναι. Τι δεν καταλαβαίνει, και κάνει και το λαιμό, με λεμόνι. Δεν πάω με λεμόνι, το κατάλαβε η κοπέλα. Λοιπόν, και εκεί λέμε τι δουλειά κάνει, τώρα τα άλλα από εδώ από εκεί. Και τότε εμείς είχαμε και κάποια μαγαζιά με τυχερά παιχνίδια. Έτσι που. Όχι, τυχερά. Ήταν στην ικανότητα του παίχτη. Ναι, εννοείται. Βάλα πολλά. Στην ικανότητα του παίχτη, όχι στην τύχη. Πώς το πατάει. Ναι, πώς πατούσε το κουμπί. Εμείς είχαμε 20 μηχανάκια που κάναμε τη δουλίτσα μας. Για κάποιο μεροκάμα το δουλεύαμε. Και με λέει τότε. Να σε δώσω 500-600 κομμάτια να κάνεις τη δουλειά σου. 500 μηχανήματα. Έκανε ένα εκατομμύριο μηχάνημα. Το λέω εντάξει, φίλε, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Δηλαδή αυτή η απλοχεριά των Ελλήνων στο τίποτα, πόσο μου αρέσει να ξέρει. Είναι αυτά τα καφενειακά. Άμα γυρίσει τώρα στη Θεσσαλονίκη, δεν έχει 250 καφενεία. Πάμε πολύ λίγα πάνω. Ένα καφέ παύλα καφεντίου για 150 πολίτε. Σοβαρογίε. Έχει 2.000 καφενεία. 2,5. Πόσα δισεκατομμύρια αλλάζουν χέρια τώρα στα καφενεία. Αυτή τη στιγμή πολλά. Πάρα πολλά και πάρε 10 εκατομμύρια και πάρε. Θα ανασκευάσω, θα ανασκευάσω, θα γυρίσω στην προηγούμενη εκπομπή τη χθεσινή για την άγνοια του Κωστάκη του Βάντζου για τα τρία αδέλφια που μιλούσαμε. Έτσι, ο οποίος χθες με έκανε παρατήρηση γλυκιά με επιχειρήματα και αλλάζω. Αθωώνεται λοιπόν κολοτούμπα φλιφλάκ Μελισανίδης. Έπαιζε καλό ποδόσφαιρο άσχετα που δεν τον παίρνανε στις ομάδες. Ήταν ο αδικημένος. Τον έφαγαν οι μάνατζερ. Όχι, τον φάγανε από τα τρία αδέρφια τα άλλα δύο. Ήταν πολύ καλά οι άλλοι δύο. Μην το κάνουμε οικογενειακή επιχείρηση. Γι' αυτό. Κακιά στιγμή. Λοιπόν, συγγνώμη δημόσια, φίλε Κώστα. Ποια ήταν. Έτσι, σε στηρίζω από εδώ και πέρα. Ποια ήταν τα τρία αδέρφια που την πλέον ο τρίτος στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Η Δημόπουλη. Αλλά ήταν τέσσερα. Ναι, τρεις παίξαν μπάλα. Ο τέτοιο Φούκο. Φούκο έπαιξε μπάλα. Ο τέταρτο. Ο τέταρτο έπαιζε και έδωσε μια συμμετοχή εκεί στον Παλαιστινιακό. Πήγε μόνο του και έπαιζε. Ναι. Το άλλο. Τρία αδέλφια στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Δεν το βγάλω αυτό. Δύο θυμάμαι. Θα πει κανένα κινέζικο μαγειά. Όχι. Θα πει. Υπάρχει ο αστικό μύθο, δε γόρι μου. Λέγανε ότι ο Τάσο Μητρόπουλο ήταν ο μάπα αδελφό. Όχι, με τίποτα. Και ο καλό του. Ο καλό δεν έπαιξε ποτέ. Θα το ήξερα εγώ αυτό. Γιώργο του Σουνίδη με Ζαχαρία. Δεν ήταν τρία όμω, ήταν δύο. Αυτό πάλι τι είναι, και κάνεις μια ερώτηση η οποία απάντηση είναι λάθος. Δηλαδή αυτό τι είναι. Αυτό πώς το έφτιαξες πάλι αυτό στο μυαλό σου. Ωραία το έφτιαξα. Δεν κολλήσουν οι τρεις. Καλά κάνει ένα τρίτο. Μπορεί κάποιο εξόγαμο παπάς. Κασαβίδης δύο. Θεόφιλος και Αριστείδης. Ναι. Ο Θεόφιλος δεν έπαιξε ποτέ στον ΠΑΟΚ. Ποτέ. Δηλαδή κάνουν πάρα πολύ λάθος αυτό. Ναι, Θεόφιλος ποτέ. Έπαιξε στον Ολυμπιακό και στον Απόλλων Αθηνών. Ναι. Πάμε στο διάλειμμα το τρυφερό. Διαλυματέξ. Τι κάνουμε, Σόφι. Δώσε κολμπέτ, δώσε κολμπέτ λίγο. Και like στη σελίδα μας στο Facebook. Να τα λέμε κι αυτά. Ασύγκριτες αποδόσεις, χαμός με κολμπέτ. Μπέστε, πατήστε. Γρήγορα, εύκολη σύνδεση. Να συνδεθείτε όλοι. Να είμαστε πάλι πίσω. Πολύ διακριτικό διάλειμμα. Ας το φίλε το διάλειμμα αυτό που γίνεται, ενώ ήταν αειδιαστικό όταν σας άκουγα εγώ και ποτέ αυτό εδώ στην οικογένειά σας και στην αγκαλιά σας. Δηλαδή ήταν χαιρότερο από τις διαφημίσεις του Σταρ. Κάτι 14 λεπτά κάνατε. Φίλε, έτσι είναι όταν είσαι εμπορικός. Τι να κάνουμε. Αλλά τώρα τους φάγαμε όλους με την κολμπέτ. Αλλά τώρα είδες τη δύναμη του χρήματος, αδελφέ. Ισοπεδωτικό το χρήμα. Ήρθε η κολμπέτ με την απόλυτη αίσθηση περιοχής. Τι θέλετε εκεί. Πάρτε αυτά, πάρτε και τα άλλα και κάντε διάλειμμα 45 δευτερόλεπτα. Θέλετε καθόλου. Αυτή είναι η δύναμη. Υποκλεινόμαστε στη δύναμη του χρήματος. Λοιπόν, έχουμε τώρα ξέρεις την αύριο τη ματσάρα. Ποιο ματσάρα.
Πάγερ ΑΕΚ. Όχι, όχι, πέρα. Διάβασε το Κίκερ. Έχει Μπόκα, Μπόκα, River Plate. Τελικό Κόπα Λιμπερταδόρες σε διπλές συναντήσεις. Ναι. Και τι έγινε, Σόφη, που διάβαζες κάτι και με είπες. Χαμός, χαμός. Λέει, λίγες μέρες λοιπόν πριν τον πρώτο τελικό. Του Κόπα Λιμπερταδόρες. Ναι, στην Αργεντινή σημειώθηκε ένα σοκαριστικό περιστατικό. Δύο πρώην κουνιάδοι λογομάχησαν λοιπόν για αυτές τις δύο ομάδες για το ποια είναι η καλύτερη. Με αποτέλεσμα ένας εκ των δύο να γίνει εμπριστής του σπιτιού του άλλου του οπαδού. Πολύ φυσιολογική αντίδραση όταν υπάρχουν τέτοια σοβαρά θέματα. Έτσι λοιπόν την Κυριακή. Το Λαμποβονέρα, η έδρα της Boca Juniors, είναι η μόνη έδρα που θεωρώ εγώ ότι μπορεί να συγκριθεί με τη δική μας. Ναι. Και όταν λέω δική μας, εννοώ αυτόν τον ναό, αυτό το γήπεδο αυτό, στο οποίο τόσες και τόσες μεγάλες ομάδες έχουν υποκληθεί. Ναι. Ποια είναι από το θυμηθήμα. Για να κάνουμε και ένα έτσι λίγο flashback στις μεγάλες επιτυχίες του ΠΑΟΚ κατά το παρελθόν, και αφού θα λείψεις για τις επόμενες δύο μέρες. Μπαρσελόνα, Μίλαν, Λιόν. Μπαρσελόνα, κάτσε, θυμάσαι, το είχες ένα μες στο γήπεδο και το μάτι. Ναι, ήμουν ενός ετών. Ενός ετών, έπρεπε να σε πάει ο πατέρας σου. Ενός ετών. Να έχεις μνήμες. Τέλος. Από ενός ετών. Από ενός, αυτό το θυμόσουν. ΠΑΟΚ Μπαρσελόνα, φίλε, 42.000 κόσμο μέσα. Πάτημα, κανονικό, τσιμέντα, δεν υπάρχουν καθίσματα. Ναι, ναι, έτσι και γκολ ο Γιώργος ο Κούδας. Mm. Ο οποίος τρέχει και επειδή ψιλοκάπνιζε ο άνθρωπος και στα πέφτει κάτω νεκρός. Πώς είχε πέθει ο Κωστίκος κάτω στο ΠΑΟΚ Παναθηναϊκό στο βαθμό το μάτς. Το καλύτερο μάτς κανένα. Το μάτς έβαινε εκεί ήμουν. Μπράβο. Λοιπόν, ποιος και ποια και ποια μεγάλη ομάδα έτσι φέροντας μέσα στο μυαλό σου δεν έχει υποκληθεί μέσα στην Τούμπα. Δεν είναι η Θιμπάγια. Με αίμα μας πήρε ισοπαλία. 0-0. Η Μίλαν του Ριβέρα. Η Μίλαν την οποία κάναμε 2-2 με δύο γκολ του Σταύρου του Σαράφη έτσι, με δύο κεφαλιές. Που χθες πέτυχα μια συντοπίτησά του ταξιτζού. Επανομή ο Σταύρος του Σαράφη. Επανομή. Καπάκι. Κάτσε, Νάπολη. Μάσης η Νάπολη. Μάσης. Μια Νάπολη η οποία είχε έρθει τότε με τα τεράστια στέρια της με Μαραντόνα, Καρέκα, Αλεμάο. Έτσι, ένα μάτς το οποίο. Μπορεί να ήταν η καλύτερη διάδα ξένων, γιατί τότε επιτρέπονταν τρεις ξένοι. Είχε σπάσει και το μάτς. Είναι 1987 αυτό το μάτς. 87. Βγαίνει ο Μαραντόνα και αρχίζει κάτι μαγικά με την μπάλα, με τον ώμο και υποκλίνεται όλη η Τούμπα. Υποκλίνεται κανονικά. Τον οποίο ο Μαραντόνα φυσικά στο Σάο Πάολο μέσα, μπουκάλια και τέτοια, το κανονικά. Να ξέρεις, ο Μαραντόνα άμα ήταν στην Ελλάδα, ξέρεις τι τα λέγαμε μετά σε κανένα καφενείο. Άντε με αυτό το κοντόχοντο, για μπάλα είναι αυτός και τέτοια. Αυτά τα μηδενιστικά των Ελλήνων. Τα συχαμοσυχάματα εμείς. Οι οποίοι τα Πολετάνια ακόμα και σήμερα, αν μιλήσεις γιατί εκεί το, δεν σηκώνουν τίποτα. Λέει, πώς ήταν, οι Ναπολιτάνοι του Νότου, έτσι, που η απόλυτη μαφία και Κόζα Νόστρα και τα σχετικά, έτσι, ο απόλυτος θεός τους. Αυτό σου λέω. Δεν το, δηλαδή μπορείς να πεις οτιδήποτε άλλο. Όχι, όχι. Και να μην έχεις το παραμικρό κόστος. Είναι στο απειρόβλητο. Ναι, κανονικά. Και έτσι πρέπει όμως, φίλε. Πήγε σε μια μέτρια ομάδα της Ιταλίας. Ωραία. Την έκανε που να πάρει. Σηκώθηκε με ελικόπτερο. Την έκανε να πάρει πρωτάθλημα. Έτσι, να UEFA. Παίξει τελικό UEFA και να το κατακτήσει. Έτσι, και να είναι μέσα στις πρωτοπροστάτες της ομάδας. Ο Παλωτά ήτανε. Ήταν διπλά παιχνίδια. Στο ένα τα έχει κάνει μπουρδέλο. Ποιο διαιτητής. Όχι, Παλωτά. Μιχάλης Γερμανάκος. Α, ήταν για μένα άκουσα και τελικό. Ναι. Με τους διαιτητές, φίλε, εγώ δεν τους πάω σε χάσει τη ζωή μου. Τους είχα έξω από τη ζωή μου. Να ξέρεις, γιατί είμαι της άποψης, το είπα και χθες, έτσι, ότι με ενδιαφέρει να βλέπω τα μάτς μέσα τους παίχτες να παίζουν και αυτοί να είναι οι πρωταγωνιστές. Τώρα μπαίνει αυτός με τις μαύρες στολές. Μ' άρεσε πολύ που αλλάξαν τις στολές των διαιτητών. Αυτή την αηδία, το καρακίστικο, το μαύρο. Φοβάμαι να κάτι ωραίο μπορντό, κάτι κίτρινα, κάτι. Και οι διαιτητές, ξέρεις ποιους θέλουν να βλέπω. Ιταλούς. Ναι, το έχουν. Φτιάχνουμε τους Ιταλούς. Το έχουν. Εκτός από αυτό μου φαίνεται στο Χαϊλάου. Πρέπει να φέρω τον πιο κάγκουρα διαιτητή Ιταλό της ιστορίας των Ιταλών διαιτητών γενικότερα. Τι λέγαμε τώρα. Να πούμε για τον ΠΑΟΚ λίγο για το μάτς της Πέμπτης. Να κάνουμε έτσι μια απλή αναφορά. Πάω το πάρω, το αποφασισμένο σημείο, να ξέρω. Πας πρώτον σε καταπληκτική πανέμορφη ευρωπαϊκή πρωτεύουσα. Η Βουδαπέστη. Ασχολούμε μόνο με το παιχνίδι. Ναι, η Βουδαπέστη αναμφίβολα είναι μια στις πιο όμορφες πρωτεύουσες της Ευρώπης. Και δεν είχε τύχει να πάμε, πήγαμε στο Ντέμπρετσεν. Ποιο Ντέμπρετσεν. Τι απόσταση είναι το Ντέμπρετσεν. Καμιά 100 χιλιόμετρα από τη Βουδαπέστη. Που σβηθήκαμε στη Βουδαπέστη, την είδαμε τα φώτα ναι. Και πηγαίναμε μετά σε καλόδρομους. Άντε. Στο Ντέμπρετσεν. Όπου χάσαμε και εκεί βέβαια. Θυμάμαι. Έρχεται ένας κοντός και μου λέει Χάι, χάι. Δημοσθένης Ταμπάκος μου λέει, λέω τι λες. Ήξερε και τον Ταμπάκο εδώ. Άκου, ναι. Λέω τι είναι αυτή η πατσαβούρα, λέω εδώ. Ναι, πάτε. Ωραία, τι είναι αυτό. Και ήταν ο Χρυσός Ολυμπιονίκης στις. Ο αντίπαλος του Ταμπάκου. Αυτό. Λέω πάμε, τι κάναμε πάλι. Έψαχνα τον Ταμπάκο, δεν ξέρω. Ή κάποιο φλάσ το όπισε ότι όντως ο Ταμπάκος είναι παοξέκι. Όλοι οι φίλοι είναι παοξέκι. Όλοι. Να το ξέρεις αυτό. Όλοι. Έχεις δίκιο, sorry. Έτσι. Ωραία. Και. Ήταν ένα τόσο που να φανταστώ εγώ τώρα. Εσύ, ότι... Ναι, στον Τέμπερτσεν.
Έχουμε Μαουρίτσιο Ταυματή ακόμη, έτσι. Δεν ο οποίο επανέρχεται σιγά σιγά. Κυριακή. Εντάξει, Κυριακή, κοντή γιορτή. Κοντή γιορτή. Έτσι. Πανετολικός. Να μιλήσουμε για το Πανετολικό. Έκανε την κυρία την ώρα που έπρεπε. Έρχονται οι φίλοι μας. Έτσι, θα τους υποδεχτούμε όπως πρέπει. Θα τους εξηγήσουμε όμως, δεν μπορεί τώρα αυτό το παιχνίδι. Νομίζω να έχουν... ότι έχουν γνώση οι φύλακες και οι ίδιοι ξέρουν ότι αυτό είναι ένα μάτς το οποίο τους αρκεί και μόνο μια καλή εμφάνιση. Ναι. Έτσι, ναι, να δώσουμε τα χέρια, αγκαλιές, φιλιά. Ναι. Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Σαν να ακούω τώρα να έχει τελειώσει το μάτς και μιλάνε οι προπονητές. Πας και δεις το φίλο σου το τράι. Πάρα πολύ καλή ομάδα θα πω. Ναι. Ναι. Θα πάω, θα πάω. Τι του λες? Τίποτα, να είστε καλά για το επόμενο παιχνίδι. Ναι, δεν το εξηγήσω, τι μην κάνεις κανένα λάθος. Δεν κάνει, δεν κάνει. Τα παιδιά αυτά είναι σοβαρά, είναι συνετά. Έτσι και οι τρεις. Έτσι, εκτός από τον Τραϊανό, το Δέλα, τον Βασίλη τον Μπαμπόκη. Να πούμε για τελευταία φορά το κορυφαίο δεξί μπακ όλων των εποχών που πέρασε από τον αλλαδικό χώρο. Για όσους θέλουν να γνωρίζουν. Άσχετα που δεν έκανε συμμετοχές στην Εθνική Ελλάδος. Σκάνδαλο. Σκάνδαλο, κανονικό. Ναι, δεν πειράζει, αυτό συμβαίνει. Όπως θυμάσαι ότι ο Ρεχάγκελ στην Αυστραλία του Ζενίθου. Έτσι, δεν καλούσε η Ευρωκλή Στολτίδη και Άκη Ζήκο. Τραγικό. Έτσι. Βέβαια, για να λέμε όλη την αλήθεια, εκείνη την περίοδο έπαιζε στην Εθνική Αμυντικό Χαφ, για μένα ο πιο top αμυντικό χαφ που είχε ever. Υποτιμημένο. Ο Μπασινά. Ναι, τα είχε όλα. Ο Μπασινά σε μένα δεν με βγάζει μεγάλο ποδοσφαιριστή. Με βγάζει παίκτη περιορισμένων δυνατοτήτων, παίκτη με ταβάνι. Δηλαδή δεν μπορούσα να περιμένω κάτι ξεχωριστό. Να μου πεις ότι είναι ένας παίκτης ο οποίος είναι, κάνει τη δουλειά του προπονητή, θα σε παίξει το 6,5 συνέχεια. Κάνει εμένα, πάντα τη δουλειά. Ο Μπασινάς με θύμιζε σε ποιον, το Δημήτρη τον Μπουγιουκλή. Εντάξει, ο Μπουγιουκλής έφυγε από το Χαριλάου και πάθαινε αμόκ. Όχι, ωραία, τον... ο Μπασινάς ήταν top παίκτης. Champions League έπαιζε, κάτσε. Εθνικές ιστορίες. Εντάξει, είχε το μικρό του το όνομα με παραπέμπει αλλού, Άγγελος. Θυμάσαι το Άγγελος, ναι, τα έργα, ναι, τα γνωστά και αυτά. Τέλος πάντων, δεν είναι υποτιμημένο ο Άγγελος ο Μπασινάς. Ο οποίος αναμφίβολα έκανε καριέρα μεγάλη, την έκλεισε στην ΑΕΚ. Ναι. Να πηγαίνει εδώ πέρα. Πήγε... Σε ποια ομάδα στην Αγγλία πήγε ο Μπασινάς, που μιλάει για τον Μπασινά. Για να σε δω. Α, τότε διάβασμα. Πήγανε μια φουρνιά. Α, σε τότε πότσμο, πήγανε, ρε. Στην Πότσμο. Αυτό το πήγε μια φουρνιά, ρε, στην Πότσμο. Είχαν ένα μάνατζερ, του περνούσε εκεί. Και ποιο πήρε στην Πότσμο το χρυσό βατόμουρο, δηλαδή η χειρότερη μεταγραφή ever. Ο Κώστας Χαλκιάς. Μπράβο. 2-2 έχει σήμερα. Άστο, δεν σε χαλάω το ποσοστό σου, έχει 100%. Και άλλοι έβαλαν σε κάνω, πες δεν απαντάω. Δεν ξέρω, δεν απαντώ. 2-2, κάτω. Ο Βασίλης Μπομπόξ που έπαιξε στην Αγγλία. Εμένα, δεν σπέβεσαι. Πού έπαιξε. Σεφιλ United. Σεφιλ United. Και σε ποια άλλη ομάδα έπαιξε εκτός από τη Σεφιλ United για να σε στείλω στο γάμα, γιατί μάγκησες. Στην Μπέρμιγχαμ. Ναι, λες τώρα. Πες 30 ομάδες. Έκανε μεταγραφή από τη Σεφιλ United. Επειδή δεν το πει ποτέ, έπαιξε ελληνική ομάδα μαζί τη. Derby County. Μπράβο. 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 Σε καλό, είσαι καλούτσικος. Δεν θα κυνηγηθείς. Δεν θα κυνηγηθείς. Σοφή, παρακαλώ. Είμαι εγώ στην Goldbet και έχω πρόβλημα, παιδί μου. Έχω απορίες, έχω ασάφειες, έχω σκοτεινά σημεία. Μπορώ να σας πάρω τηλέφωνο. Σκοτεινά σημεία. Ναι. Μπορώ να σας πάρω τηλέφωνο. Πόσο σκοτεινά είναι τα σημεία. Σκοτεινά. Δεν έχω ύπνο. Και έχω παίξει εκεί τα στοιχήματά μου, δεν μου τα έχετε βάλει τα λεφτά μέσα. Έτσι, καθυστερείτε δύο λεπτά. Φυσικά. Παίρνω εσάς και είστε εκεί απίκο. Απίκο. Επειδή ρωτάει γενικά. Σαν το περίπτερο στο Λευκό Πύργο. Ο κόσμος και στη σελίδα στο Facebook. Λοιπόν, το έχουμε πει πάρα πολλές φορές. Εξυπηρέτηση πελατών. Επανάληψη meter passes μαθήσεως. 24 ώρες το 24ωρο. Σημαντικότερο. 7 μέρες την εβδομάδα. Ακόμα πιο σημαντικό. Δεν πάει να βρέχει, δεν πάει να είναι και αργία. Οι άνθρωποι είναι εκεί. Για σας, για πάντα. Έτσι. Θέλετε με μήνυμα, θέλετε με τηλέφωνο, θέλετε μέσω live chat. Παρέχουμε τα πάντα, οπότε θέλετε με email. Και μέσω email μπορείτε όταν να... Όταν λέμε τα πάντα παρέχουμε, μην πάει το μυαλό σας αλλού. Όχι, όχι. Εντάξει, για την εξυπηρέτηση πελατών. Εξυπηρέτηση... Οποιαδήποτε απορία και αν... Να τη οποιαδήποτε απορία έχετε, επικοινωνείτε μαζί τους. Αν γενικά δεν είστε χρήστης της Goldbet, μπορείτε να μπείτε στη σελίδα. Έχει πολύ εύκολη σύνδεση. Από υπολογιστή, tablet ή κινητό. Να δείτε, να συγκρίνετε, γιατί όχι. Και να κάνετε την εγγραφή σας πολύ εύκολα και γρήγορα. Και να ενημερωθείτε για τις καθημερινές προσφορές που παρέχει σε στοίχημα και σε καζίνο η Goldbet. Σημαντικό. Πάρα πολύ σημαντικό. Σταύρο μου, να πάμε λίγο στον Άρη. Να το Βεβαίως, μιλήσουμε ένα τρίλεπτο και για τον Βεβαίως. Άρη. Διώξανε χθες τον προπονητή. Χωρίς λόγο. Έτσι. Άκουσα τα σχόλια οπαδών του Άρεως. Έτσι. Το 90% διαφωνεί με αυτή την απόφαση της διοίκησης. Είναι γεγονός. Έτσι. Ο κόσμος δείχνει πιο όριμος από τη διοίκηση αυτή τη στιγμή. Ναι. Όμως φίλε, αυτός που πληρώνει, αυτός κάνει και τα κουμάντα.
Ναι, αλλά με αυτό. Εξήγησε. Δεν είναι. Άκου να δεις. Ναι. Ποια είναι η λεπτή γραμμή. Θα συζητάμε. Μέσω τη συζήτηση θα βρούμε. Η λεπτή γραμμή. Μία ποδοσφαιρική ανώνυμη εταιρεία δεν είναι μία απλή ανώνυμη εταιρεία. Είναι μία ανώνυμη εταιρεία με στάνταρ πελατειακό κοινό, το οποίο είναι συναισθηματικά δεμένο με το κλαμπ. Τέλειο. Με το προϊόν. Ναι. Είναι έτσι. Αναμφίβολα. Αναμφίβολα. Αυτός που πληρώνει λοιπόν έχει τον πρώτο λόγο. Αλλά από τη στιγμή που υπάρχει αυτή η συναισθηματική σύνδεση του κοινού, ωραία, με το προϊόν, θα πρέπει να εξηγεί με άκρος τεχνοκρατικό τρόπο το γιατί παίρνει μια κομβική απόφαση η οποία έρχεται σε αντίθεση με αυτή την απόφαση που πήρε πριν 4 μήνες. Ναι, φίλε, βλέπει, κοίταξε να στην θα Ελλάδα. Θα σου πω, περίμενε να σου ολοκληρώσω και θα μου πει. Διάβασα τις δηλώσεις του Ντίνου του Διαμαντόπουλου, τεχνικού διευθυντή. Το Άρη. Δεν λέει κάτι συγκεκριμένο. Εγώ να μου πει ότι στο τακτικό κομμάτι είχαμε μια απέτηση να παίξουμε έτσι. Πήγε αλλιώς, οι παίκτες είχαν θέμα. Δεν μπορούμε να διώξουμε τους παίκτες. Ψάχνουμε κάτι πιο συγκεκριμένο πάνω στα χαρακτηριστικά που έχει το ρόστερ. Πες μου. Ωραία. Και δηλαδή, παραδείγματος χάρη, αν μου πεις ότι φαγώθηκε ο Ερέρα γιατί δεν είχε τον τρόπο να προσεγγίσει το αποτέλεσμα και πας και μου φέρεις τον Δημήτρη Ελευθερόπουλο που έχει ακριβώς τον ίδιο τρόπο, με κοροϊδεύεις. Κάτι αυτό δεν το ξέρω, έχω μείνει πίσω. Ποιο είναι τον Ελευθερόπουλο? Δεν πήραν τον Ελευθερόπουλο, τον Παντελίδη θέλουν. Ναι, το Σάββατο Παντελίδη, ναι. Τον προπονητή, τον νυν του Αστέρα Τρίπολης. Αστέρα Τρίπολης. Όπως πάλι όλος... καινούργιο είναι στην Ελλάδα μόνο γίνεται αυτό. Άλλος είναι προπονητής κανονικά της ομάδας και το θέλουν. Ναι. Πάλι να μπερδευτούν οι καταστάσεις. Έχει buy out, φίλε. Πας τον πληρώνεις, τον πείθεις ότι το έχεις ένα πρόδειο σοβαρό και τον παίρνεις. Ναι. Υπάρχει αυτή η παράμετρος. Δεν μπαίνει το buy out έτσι, ας βάλουμε και ένα buy out. Ναι. Buy out μπαίνει για συγκεκριμένο λόγο. Τέλος πάντων, εγώ επειδή θεωρώ ότι όταν φέρνεις ένα ξένο προπονητή, πρέπει να του δώσεις τον χρόνο να βάλεις στην ομάδα στοιχεία, να της δώσεις ταυτότητα και στο τέλος να παίρνει και τα αποτελέσματα. Γιατί κακά τα ψέματα δεν μπορείς σε έναν οργανισμό που έχει 17 νέα πρόσωπα, ρε φίλε. Δηλαδή, καφενείο να είχαμε, δεν θα δούλευε καλά με 17 νέα πρόσωπα. Εντάξει. Εμείς τότε στην αρχή, όταν ο Άρης έκανε θετικά αποτελέσματα, λέγαμε εδώ, έτσι, γιατί είπαμε ξανά και ξανά, το λέμε συνεχώς, ότι η Αυγενή είναι μέσα στη ζωή μας. Ωραία, και τους θέλουμε κοντά μας, να είμαστε συνεχώς στην ίδια κατηγορία. Υπήρχε μια τεράστια έπαρση. Είχαν κερδίσει τη Λαμία και τη Λάρισα. Και λέγαμε τότε από εδώ, δεν κέρδισαν την Μπαρτσελόνα και την Ατλέτικο Μαδρίτης. Ναι. Δηλαδή, δύο ομάδες τις οποίες τις έχει ο Άρης. Δηλαδή, οι ήττες ήταν λογικό να έρθουν. Ναι, κάποιος βλέποντας ρεαλιστικά τα πράγματα όπως είναι, όχι όπως ήταν ή όπως θα θέλαμε να είναι, δεν είναι τίποτα παράλογο και εξωπραγματικό που ο Άρης έχασε από τον ΠΑΟΚ, τον επίδοξο και σίγουρο. Έχασε και Παζιάννα και Πανιόνιο. Από τον Ολυμπιακό. Έτσι, από τον Ολυμπιακό και από την ΑΕΚ. Έχασε και τον Παζιάννα, θα σου πει και τον Πανιόνιο. Και αυτό δεν είναι ναι, φυσικό, ναι. Γιατί είναι νέο project. Δεν είναι κάτι. Αυτό το πράγμα. Πώς οδηγείται το πράγμα. Καινούργια ομάδα. Δημιουργία αγωνιστικού στυλ ταυτότητας, εντάξει, και μετά προσέγγιση με σωστό τρόπο το αποτελέσματος. Αυτή είναι η σειρά. Δεν μπορείς να προσέγγεις σωστά το αποτέλεσμα, ρε φίλε, αν δεν έχεις ταυτότητα και δεν έχεις παγιώσει τον τρόπο παιχνιδιού σου. Πάντως, εγώ που έβλεπα από την τηλεόραση το ματς, το Άρη με τον Ολυμπιακό, έβλεπα αυτόν τον προπονητή, ο οποίος ήταν τόση ηρεμία, απέπνεε κατά τα άλλα τα ματς. Πόσο αγχωμένος ήταν, ναι. Έτσι, και πόσο άλλος άνθρωπος. Δηλαδή, άλλες αντιδράσεις. Που ξέρει να διαβάζει. Έτσι, τον άνθρωπο, την ψυχολογία του σώματος, τον έβλεπες ότι ήταν κανονικά σαν να ήταν σε ένα τεντωμένο σκηνή, ήξερε το τι θα προκύψει την επόμενη μέρα. Ωραία, βάλε μία άνω τελεία. Είσαι σε ένα ξένο περιβάλλον, έχεις πάει να δουλέψεις στο Καζακστάν. Mm. Ωραία, εσύ θεωρείς ότι έχεις κάνει τη δουλειά σωστά μέχρι τώρα για τον χρόνο που βρίσκεται στη δουλειά. Αλλά όλος ο περίγυρος κινείται στη λογική του ότι δεν τα έχεις κάνει σωστά τα πράγματα. Δεν θα χαζέψεις. Φίλε, να σου πω όμως, κάνοντας τον συνήγορο του διαβόλου. Δηλαδή, ο Άρης τι να έκανε, έκανε ισοπαλία με τον ΠΑΟΚ, να κέρδιζε την Άκη, να κέρδιζε τον Ολυμπιακό. Θα ήταν μέσα στο σπίτι. Αυτό σου λέω, ο προπονητής. Δεν γίνεται. Ο προπονητής ήταν μπροστά από τον χρόνο του. Ο Άρης φέτος ούτε καν την Ευρώπη κοιτάει. Ο στόχος είναι. Μια αξιοπρεπέστατη πορεία. Άστο αυτό. Βάση, ρε. Και βάση. Ναι. Βάση. Ναι. Να έχει αγωνιστικό πλάνο η ομάδα, να αποκτήσει ναι. ταυτότητα και να του χρόνου. Χωρίς 17 προσθήκες, αλλά με 4, με 5. Βάλε στόχο την Ευρώπη. Αλλά θα έχει βάση. Ο προπονητής θα ξέρει τι θέλει από το κλαμπ. Το κλαμπ θα ξέρει τι θέλει από τον προπονητή. Οι παίκτες θα ξέρουν τι θέλει από τον προπονητή. Ένα τελείωτο δούνε και λαβίν και όλοι να ξέρουν και να παίζουν σωστά το ρόλο τους. Αυτό εμείς το παίζουμε έξυπνοι. Τέτοια εποχή πέσε στον ΠΑΟΚ. Έτοιμοι να φάνε τον Λουτσέσκου ήταν. Ξέρεις ποιος ήταν το κομβικό άτομο που κράτησε τον Λουτσέσκου? Στον ΠΑΟΚ. Η Μαρία Γκοντζάρεβα. Η Μαρία. Η μη ποδοσφαιρική Μαρία Γκοντζάρεβα. Ίσως η πιο όμορφη γυναίκα. Έτσι, αυτή τη στιγμή στη Βόρεια Ελλάδα, με όλα τα ντεσού της.
Το πακέτο εννοείς. Όλα, όλα. Όλο το πακέτο. Σου, ναι. Τι βάζεις. Ναι, η Γκοντζάλεβα λοιπόν είναι η γυναίκα που θα, πιο σε φέρει, ψύχρεμη, ναι. Θα σε φέρει χρήματα στο σπίτι. Ναι, θα σε φέρει, θα ναι, σε φέρει. Ναι, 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 ναι. Έτσι. Θα κοιμάσαι ήσυχος. Ναι. Θα μπορεί να πει και δύο μέρες. Και άμα πάω, και βέβαια δεν μπορεί να κάνει μαγκιά με τη Μαρία. Δεν μπορεί να τη φας. Δηλαδή, αν πα να κάνει μαγκιά, τελείωσε. Η οποία Γκοντζάλεβα όταν ήρθε στην αρχή τον Αύγουστο του 11, έρθει ο Σαββίδη. 12. Το 12, τον Αύγουστο του 12, είχε έρθει για να τον βοηθήσει και να μείνει για 2-3 μήνες maximum, σαν 100 ημέρες. Και τώρα, όποιος την πει να φύγει από τη Θεσσαλονίκη, μπορεί να τον κονιορτοποιήσει. Κανονικά. Εδώ λοιπόν, που εμείς το παίζουμε τώρα έξυπνα και υπέρ άνω. Εντάξει, εμείς τώρα είμαστε και μετά Χριστόν Προφήτες, γιατί έχουν γίνει τα αποτελέσματα. Ναι, σου λέω τώρα εγώ επειδή την έζησα εκείνη την περίοδο, που θέλανε να φάνε τον Λουτσέσκου. Εντάξει. Εκεί επικράτησαν οι υγιείς δυνάμεις. Είχαμε και καθυστερημένους στο μηχανισμό. Εδώ λοιπόν τι συνέβη το παράδοξο στον Άρη. Βγάζουν Super 3 ανακοίνωση κόσμημα μετά το παιχνίδι. Εγώ είπα θα σου συμφωνώ μαζί τους ούτε ναι. Τι ώρα είναι, ναι, εντάξει. Ναι. Ναι. Κόσμημα. Μπράβο. Ωραία. Και καπάκι για κάποιο λόγο είναι πιεσμένη η διοίκηση για δικούς της λόγους. Ναι. Ωραία. Και αναγκάζεται στο να πάει στην αλλαγή. Δεν μπορείς να τα ξέρεις ποτέ όλα τα δεδομένα. Καλά, εννοείται. Αλλά πρόσεξέ με. Όταν είσαι κλεισμένος στο μικρό κόσμο σου, πολλές φορές υπολογίζεις για σοβαρά πράγματα, τα οποία, πράγματα που είναι σόβαρα. Ωραία, και δεν βλέπεις τη γενική εικόνα. Γι' αυτό κάποια φορά κάποιος που είναι απ' έξω έχει πιο καθαρό μυαλό. Ο απ' έξω πάντα έχει το πιο καθαρό μυαλό. Δεν, μπορεί να μην έχει όλα τα δεδομένα, αλλά ναι. Στην κεντρική ιδέα, αυτό που ξέρει και είναι απ' έξω, όχι τώρα ο κατσικοσφίχτης. Ναι. Ωραία. Και μου ήρθε και ένα πρόσωπο στο κεφάλι, πάνω από το κεφάλι μου. Αυτό που όταν το λέω που μου έρχεται ένα πρόσωπο κατευθείαν αυτή τη λέξη. Σου τυχαίνει. Ναι. Αυτό είναι με τον Άρη, φίλε. Δηλαδή, έχεις θέμα. Έχεις λείπει 4 χρόνια. Για κάποιο λόγο έλειπες 4 χρόνια. Διόρθωσε τους λόγους που σε κάναν να πέσεις στάτους. Σήμερα η φανέλα του Αστέρα Τρίπολης είναι πιο βαριά από τη δικιά σου. Κατάλαβε το εγώ. Καταλάβες. Είναι πιο βαριά. Γιατί το στάτους των ομάδων δεν αλλάζει με την ιστορία. Ούτε με τον κόσμο. Αλλάζει με τη συμμετοχή στην πραγματικότητα στο τόπο επίπεδο. Ο κόσμος αυτό παραμυθιάζεται καμιά φορά και ο ρόλος της κάθε διοίκησης είναι να του τραβήξει μία προς τα πίσω και του πει αδερφέ. Πού είσαι, έχουμε θεματάκι. Ναι. Πρέπει να γίνουμε ρεαλιστές. Ας ελπίσουμε λοιπόν για να κλείσουμε και το κομμάτι με τον Άρη να βρουν την καλύτερη δυνατή λύση. Να βρουν ένα προπονητή αντάξιο των προσδοκιών. Αν δεν έρθει ο Παντελίδης που είναι ο μόνος ψιλοτόπ Έλληνας που θα είναι διαθέσιμος αν φύγει από την Αστέρα, θα έχουν θέμα σοβαρό. Δεν υπάρχει άλλη τόπ λύση. Και κοίταξε τώρα, παίζουν ένα μάτι τη Δευτέρα. Και ο Βενέτης το ετοιμάζει τώρα. Το οποίο για μένα είναι κόμβο, είναι κατεχάκι. Ο Βενέτης ξέρει ότι δεν κέρδισε. Δεν κέρδισε, έπεσε, ναι. Δεν έχει επιλογή άλλη. Και δεν είναι ο Βενέτης να έκανε κάτι. Όχι, παιδιά, τι να λέμε. Οικονομικό ογκόλυθο και ξέρει και τα μέσα και τα έξω. Και έχει πληρώσει την ομάδα αυτή. Και πληρώνει, όχι έχει πληρώσει μόνο κατά το παρελθόν. Δεν είναι αόριστο ο χρόνο, πληρώνει ακόμα. Ναι. Δεν είπε συντέλικο, είχα πληρώσει. Θα πληρώνω. Και δεν είναι συντελεσμένο μέλλοντα. Δεν είναι πολλά να γίνουν στραβοί με απόλυτα και μετά στο γεντίκουλ. Έχει δύο εκτό φωτιά. Φωτιά. Και μετά υποδέχεται τον Παναθηναϊκό. Σκέψου να κάνει δύο μπουρκουμέδε τώρα ο Άρης. Ωραία, και να πάει να έρχεται στο Άρης Παναθηναϊκό να υποδεχτεί τον Δόνη που είναι δύσκολο. Άσε, ο Δόνη είναι μια χαρά στον Παναθηναϊκό, φίλε. Τα βρήκε όλα και τη δουλεύει την ομάδα όπω πρέπει. Ο Παναθηναϊκός είναι μια χαρά, είναι πολύ παραπάνω αυτό, από όλες τις προσδοκίες. Γι' αυτό ο Παναθηναϊκός είναι μεγάλο κλαμπ. Ο Παναθηναϊκός τι έκανε, στα απόλυτα δύσκολα έδειξε, έτσι, έδειξε κανονικά μέταλλο ο Παναθηναϊκός. Ναι, τι έκανε. Με Μπουζούκι και Χατζηγιοβάνι και Χατζηδημητρίου και Διονύση Παπαγιανόπουλο και Κώστα Βουτσά. Ναι, αυτό ακριβώς. Προσαρμόστηκαν. Σεβάστηκαν τη φανέλα και στο τι είναι. Προσαρμόστηκαν στο ρεαλισμό. Ναι. Τι έχω αυτό, είναι, τι μπορώ να παίξω αυτό. Ποιο ξέρει το κλαμπ αυτό. Ωραία. Με αυτό τον κάτσε τι γίνεται στον Παναθηναϊκό. Παίζει, 14. Δεν μπορείτε και να παίξει βασικό. Δεν μπορεί. Δεν εσύ μπορεί. Τώρα. Το χάο. Όμω, φίλε, κατάλαβε το. Εγώ αυτό το λένε με τον Πάουκ. Όταν του έλεγα πριν από 5 χρόνια, δεν γίνεται ο Πάουκ να οργιάσει έχοντα για κορυφαίο παίκτη του κάτσε. Όταν με λέγανε ο κάτσε και ο κάτσε και αυτά. Ε, παιδιά, λέω. Είναι, δεν γίνεται. Πρέπει να έχουμε άλλου παίκτε που να είναι τον πρώτο ρόλο. Τι έχει ο κάτσε. Τρέχει πολύ. Εντάξει, το έχει. Ωραία, έχει την επαφή. Μπορεί να πάει να χτυπήσει τον αντίπαλο, να τον τζαρτζάρει. Μπορεί να μαζέψει πρώτη παλιά. Μπορεί να κουβαλήσει πολλά μέτρα μπάλα. Μπορεί να μου φέρει γκολ από την πίσω ζώνη. Σε παρακαλώ τώρα, είναι απλά πράγματα, δεν είναι πυρηνική επιστήμη. Εντάξει, όταν τον έχει την ομάδα σου, θα προσπαθήσει να είσαι πιο γλυκό μαζί του. Ωραία. Αλλά τα στοιχεία είναι στοιχεία, δεν αλλάζουν. Αυτό το είναι δανεικό. Όχι, τελείωσε. Είναι μεταγραφή, δηλαδή είναι τελειωμένη. Ναι. Και ο Πούγκουρα. Έχει νομίζω ποσοστό μεταπόληση ο ΠΑΟΚ. Μην φανταστείς δηλαδή κάτι αμαν αμαν, αλλά δεν θα πουληθούν και ποτέ.
Και ο Αχιλλέας ο Πούκουρας, δυνατό παιδί. Οκ, okay, δικό μας παιδί. Πήρε τις ευκαιρίες του, δεν μπόρεσε, δεν πειράζει, πάμε παρακάτω. Εμένα μου αρέσει, ξέρεις πόσα παιδιά έχουμε από τις ακαδημίες που παίζουν αθλητική. Ξέρεις πόσους έχουμε. Έχουμε σίγουρα περισσότερους από όλους. Διάσπαρτες σε όλη την Ελλάδα. Σε όλη την Ελλάδα. Okay. Ωραία. Βλέπεις τον Όφη. Ωραία. Έχουμε παίκτες. Βλέπεις, να πούμε, τα Γιάννηνα. Ο Μιχόγεβιτς, έτσι. Ο Μιχόγεβιτς. Ο Δελιγιαννίδης. Ο Κολοβέσης, πρώην δικός μας. Ωραία. Έχουμε παιδιά εκεί. Ωραία. Γιάννηνα. Αποστολόπουλος. Μιστακίδης. Κλάους. Δικοί μας. Θα πω, πες Κλάους, φίλε. Γίνεται αυτό το πράγμα να έχει κλείσει τόσο. Έτσι, αυτός ο φόρ που έβαζε την μπάλα με, θα μία, το επαφή, βρει, ξανά, με μία επαφή την μπάλα στα δίχτυα. Θα το βρει. Εγώ πιστεύω, φίλε, αυτά τα μάτια ματιού, εγώ τα πιστεύω. Ο άνθρωπος έχει φάει βουντού 100%. Τον τρύπησαν κούκλες. Δεν γίνεται ο άνθρωπος που έβαζε την μπάλα με οποιοδήποτε τρόπο στα δίχτυα, έκανε 20 γκολ μέσω όλη τη χρονιά, νούμερο αφύσικο για τα ελληνικά δεδομένα και σταθερά σε διάρκεια, ναι, σε 6 χρόνια. Δεν έκανε μία χρονιά καλή ο Κλάους. Έτσι, να γίνεται αυτό το πράγμα τώρα. Τον βλέπει ότι το σκέφτεται, που δεν είναι τέτοιο χαρακτήρα. Δηλαδή, έχανε μία ευκαιρία και έλεγε: δεν πειράζει, δεν φόρημε, πάμε για άλλα. Και έγραφε το επόμενο. Το ψιλοπάλεψε με το τρίτο με τη Λαμία. Με όλα τα παλεύει. Και μέσα στην Ξάνθη, εγώ τον είδα, κατέθεσε ψυχή. Το πολεμάει για να επανέλθει. Και πολύ καλά κάνει. Εντάξει, πάντα κάθε ποδοσφαιριστής έχει και μια κακή περίοδο στην καριέρα του. Πριν λίγο μεγάλη κακή περίοδο. Εντάξει. Εδώ στην προκειμένη περίπτωση. Δέχομαι ένα μήνυμα τώρα από φίλο. Ναι. Κακεντρεχή θα τον έλεγα, δεν θα τον δώσω στιγνά και στεγνά. Ναι. Και λέει ότι ο Παντελίδης μπορεί να ρίξει δύο ομάδες σε μία χρονιά. Και Τρίπολη και Άρη. Και να κάνει παγκόσμιο ρεκόρ. Δεν εστερνιζόμαστε εμείς αυτή την άποψη. Θεωρούμε ότι και οι δύο ομάδες έχουν θέση στην Α Εθνική. Αλλά ήθελα να το διαβάσουμε το μήνυμά του. Εντάξει, να κάνουμε. Φυσικά, έστειλε. Είναι ο καθένας. Κάνουμε απαγωγή άτομο και διαβάζουμε κι εμείς αυτά που πρέπει. Έστειλε. Βασιλιά μου, ήρθε η ώρα να πας για τα λουτρά σου. Θα πάω για λουτρά ακριβώς. Θα πάω για ένα μασαζάκι ψυχολογικό. Λες, θα πάμε να δώσουμε ένα μασαζάκι ψυχολογικό. Έχω ένα πόνο στη μέση λίγο. Ένα μασαζάκι οπωσδήποτε. Σε μια κυρία η οποία ξέρει και κάνει το κάθε κύτταρο. Έτσι, ναι. Το κάνει τέλεια. Το φτιάχνει όπως πρέπει. Μάλιστα. Είναι εκπληκτική μασέζ. Θα πάω να το ευχαριστούμε. Το βράδυ λοιπόν είστε καλεσμένοι μου για γεύμα. Mm-hmm. Το γνωστό Παντελέ. Για τους άλλους κύριοι δεν υπάρχει τραπέζι. Έτσι, θα υπάρχει. Sold out και πάλι, είπαμε. Ντακ και Παντελέ, τα δύο μαγαζιά. Από το 2019 μπορούμε να κάνουμε κρατήσει, όχι. Όχι, από το 20. Από το 20? Από το 20. Και το 19 κλεισμένο. Άνευ πλάκας, εγώ τα τελευταία φορά που είδα ήταν ο ένας πάνω στον άλλον, πραγματικά. Πατιούνται. Και η πισίνα λειτουργεί. Ναι. Καλό απόγευμα. Κλείσε, Σοφή. Καλό μεσημέρι, ραντεβού πάλι εδώ αύριο.